Ο φίλος μας ο Ιωάννης Μάζης, ο οποίος είναι καθηγητής οικονομικής γεωγραφίας και γεωπολιτικός βεβαίως αναλυτής, μου έστειλε έναν χάρτη που είναι χάρτης ενσωματωμένος σε επίσημη ανάρτηση, ανακοίνωση του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών. Στο χάρτη αυτό φαίνεται η διαμόρφωση του χώρου στο Αιγαίο και την Κύπρο σε σχέση με την ΑΟΣ. Για την ακρίβεια, το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών χρησιμοποιεί το χάρτη για να δείξει ότι οι ελληνικές θέσεις και οι κυπριακές είναι υπερβολικές, γιατί όπως ξέρετε η αναγνώριση ΑΟΣ, όπως αντιλαμβάνεστε, και η αποδοχή της περιορίζει κατά πολύ το εύρος των θαλάσσιων ζωνών της Τουρκίας. Αυτό είναι το πλεονέκτημα των νησιωτικών συμπλεγμάτων, εφόσον έχουν στοιχειώδη δραστηριότητα πάνω τους. Γιατί μου έστειλε όμως το χάρτη αυτό? Γιατί αυτό το χάρτη που επικαλείται το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών για να υποστηρίξει ότι η Ελλάδα και η Κύπρος έχουν απαράδεκτες αξιώσεις και διεκδικήσεις, σιγά μην κάνουμε και υπεριαλισμό, ναι, το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών τον έχει πάρει ακριβώς όπως τον έχουν φτιάξει, εδώ είναι το κουφό, δύο Έλληνες καθηγητές, οι κύριοι Μάζης και Σγούρος. Στη σελίδα 17 του πακέτου του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών λοιπόν υπάρχουν οι χάρτες αυτοί, που πάνω πάνω φαίνεται στην αγγλική γραφή τα ονόματα, φαίνονται τα ονόματα των κύριων Μάζη και Σγούρου. Τι ήθελε να μας πει με αυτό ο κύριος Μάζης? Ότι αντίστοιχο χάρτη με το δικό μας οι δυστυχείς υπάλληλοι του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών, επίσημο ελληνικό, από το ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, δεν βρήκαν. Για τον απλούστατο λόγο ότι το δικό μας Υπουργείο δεν έχει τολμήσει ακόμη να εκδώσει ένα χάρτη που να παρουσιάζει έστω τη μη οριοθετηθήσα και ουδέποτε ανακηρυχθεί σε ελληνική ΑΟΣ. Λογικό. Είδαν και απόειδαν οι Τούρκοι. Σου λέει, αυτοί φωνάζουν για ΑΟΣ, αλλά ένα χάρτη του Υπουργείου δεν. Φέρ του Μάζη και του Σγούρου. Για να καταλάβετε γιατί συζητάμε εμείς. Διότι η πολιτική φυσικά με αυτά που γίνονται σε Κυπριακή ΑΟΣ, Αιγαίο, Καστελόριζο, τους χάρτες που επανέφεραν του 12 οι Τούρκοι, αυτό κάναν. Οι χάρτες έχουν πρωτοκυκλοφορήσει του 12. Με οικόπεδα που κόβουν πέριξ του Καστελορίζου, μάλιστα. Εμείς, καλημέρα κύριε Μάζη. Καλημέρα. Πάλι καλά, λέω εγώ. Που επικαλούνται δύο Έλληνες καθηγητές. Οι Τούρκοι για τις απαράδεκτες, όπως λένε, ελληνικές αξιώσεις, αλλά τέλος πάντων υπάρχει και αυτός ο χάρτης, γιατί επίσημος είναι καταγεγραμμένες, τέλος πάντων, ναι. Βάσει του διεθνούς δικαίου. Ναι, είναι όμως λίγο ξύμορο, μιλάνε για ΑΟΣ όλα τα πολιτικά κόμματα, παρότι δεν έχει ανακηρυχθεί ούτε οριοθετηθεί, αλλά ένα χάρτη επίσημο της ελληνικής πολιτικής, μάλλον όχι της ελληνικής πολιτικής, της ελληνικής πολιτείας δεν έχουμε. Όχι, έστω σαν βάση αναφοράς της συζήτησης. Μάλιστα. Δηλαδή θα έπρεπε να υπάρχει η ελληνική επίσημη πρόταση, εν πάση περιπτώσει. Αλλά ναι, είναι ένα από τα πολλά προβλήματα τα οποία δεν είναι περιφρόνηση, είναι σημαντικά. Διότι όσο χώρο αφήνεις στους αγαπητούς γείτονες, άλλο τόσο καταλαμβάνουν. Δεν θα αφήσουν ούτε χιλιοστό. Και εκεί πάνω θα χτίσουν. Και το κάνουν αυτό συστηματικά. Δεν έχουν σταματήσει ούτε μια μέρα, ανεξαρτήτως κυβερνήσεων. Λοιπόν, αυτή είναι η ζημιά την οποία στηρίζω, και τη στηρίζω και με ένα άρθρο μου στα Νέα, το οποίο σας το έστειλα, δεν το έχετε διαβάσει. Και το οποίο ουσιαστικά τι κάνει? Βάζει τα πράγματα στη θέση του σχετικά με αυτή την ητοπαθή προσέγγιση της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής, τις προσπάθειες δηλαδή δημιουργίας συνθηκών υφέσεως, που είναι καλή αυτή καθεαυτή, αλλά από την άλλη μεριά, για να έχεις ύφεση σε σχέσεις με γείτονα όπως η Τουρκία, οφείλεις να τις δείχνεις ότι έχεις και ένα καλό μπαστούνι στη γωνία. Να τις το δείχνεις. Γιατί αν δεν τις το δείχνεις, τότε κάποια στιγμή θα χρειαστεί να το χρησιμοποιήσεις.
και εκεί θα είναι η τραγωδία. Κύριε Μάζη, πείτε μου, πάμε σε λιγότερο από 8 μέρες σε εκλογές για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε συνολικά είτε κατά μόνας οι χώρες μέλη, φραστικά ανέβασαν το επίπεδο απαντήσεων προς την Τουρκία για τα όσα συμβαίνουν στην Κυπριακή ΑΟΣ και για τα όσα λέει στο Καστελόριζο αυτή τη στιγμή. Όμως, το ξέρετε καλύτερα μου, δεν είναι αυτό το κρίσιμο. Και κυρίως μου κάνει εντύπωση ότι τα ελληνικά πολιτικά κόμματα, πέρα από μία φράση που μπορεί να χρησιμοποιήσουν, σταματούν εκεί. Είναι καταρχάς αυτό που συμβαίνει κάτι εντελώς πιο ποιοτικό από όσα συνέβαιναν? Ναι, είναι ασυγκρίτως πιο αναβαθμισμένο από όσα συνέβαιναν μέχρι σήμερα, διότι ανεξαρτήτως των τεχνικών δυνατοτήτων του Αβούζ και του Φατίχ, που μεταξύ μας τις έχουν, να σας δώσω μερικά στοιχεία, το μεν ένα έχει 3.200 ικανότητα μέχρι το βυθό, το άλλο έχει 3.700 και προσθέστε και άλλα 12.000 υποβήθεια, δηλαδή στο χερσαίο κομμάτι του βυθού, δυνατότητα γεώτρησης. Πάμε ουσιαστικά και ξεπερνάμε τα 15.200 και 15.700 μέτρα. Λοιπόν, αυτά υπάρχουν σαν τεχνικά χαρακτηριστικά και να μην ευκαλυζόμαστε ότι δεν τα έχουν. Το θέμα είναι το προσωπικό, το νορβηγικό προσωπικό. Αλλά για να μην επεκταθώ σε αυτό τώρα αυτή τη στιγμή, λέω απλά ότι αν ένα τρυπάνι τρυπήσει, αν εγκατασταθεί, αν κυροβολήσει, δεν χρειάζεται καν να τρυπήσει. Από εκεί και ύστερα έχεις τετελεσμένο. Γιατί η βάση την οποία θα δημιουργήσει σε λίγο θα είναι τεχνητή νήσος. Και η τεχνητή νήσος, σύμφωνα και με το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας, έχει συγκεκριμένα δικαιώματα. Και πού τα έχει αυτά τα δικαιώματα? Μέσα στην Κυπριακή, μάλλον στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κυπριακής Δημοκρατίας, για να το λέω σωστά. Έτσι, γιατί η Κυπριακή Δημοκρατία είναι αναγνωρισμένο κράτος, είναι κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Το Κύπρος είναι απλά μια γεωγραφική ονομασία της νήσου. Γι' αυτό συνιστώ να την λέμε Κυπριακή Δημοκρατία. Πείτε μου, κύριε Μάζη, αυτό είναι η μία παράμετρος. Η άλλη, μετά τη συνάντηση Κατρούγκαλου Τσαβούσογλου, είναι η επαναφορά των χαρτών του 12 πέριξ του Καστελόριζου. Λέει αυτό κάτι για μας? Πρέπει να λέει, είναι το επόμενο βήμα, θεωρείτε? Κοιτάξτε, πρώτα να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Πρέπει να έχουμε υπόψη ότι τα νησιά αυτά τα λάβαμε μέσω των συνθήκων των Παρισίων από τους Ιταλούς και όλο το σύμπλεγμα της Δωδεκανήσου ονομαζόταν Ίζολε Αιγαίε, δηλαδή νησιά του Αιγαίου, και όχι Νοτιοανατολικής Μεσογείου ή οπωσδήποτε αλλιώς. Και αυτό μας δίνει το δικαίωμα να κατοχυρώνουμε το νομικό καθεστώς ολοκλήρου της Δωδεκανήσου. Οτιδήποτε άλλο πέρα από αυτό θα δημιουργήσει προβλήματα. Τι εννοείται θα δημιουργήσει? Δεν θέλω να επεκταθώ περισσότερο τώρα. Πάντως, αν αντιλαμβάνομαι σωστά, εσείς θα μας πείτε αν είναι έτσι, η Τουρκία τις προθέσεις τις έχει ξεκαθαρίσει. Δηλαδή, βαδίζει έναν δρόμο σύγκρουσης, όχι κατά ανάγκη με τους γνωστούς πολεμικούς όρους, μέχρι να πάρει αυτό που θέλει. Εμείς από την άλλη, τι ακριβώς κάνουμε? Ψάχνουμε μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, λέμε ότι είμαστε ισχυρή αποτρεπτική δύναμη, αλλά δεν το δείχνουμε? Εκεί θέλω να σταθούμε. Ναι, πολύ ωραία. Αυτή είναι η σωστή ερώτηση. Εγώ θα πω το εξής. Πέστε μου, πόσες φορές έχουν γίνει και εγκριθεί συνομιλίες και το αποτέλεσμά τους έχει εγκριθεί και ο σκοπός τους και από τις δύο πλευρές και ο σκοπός τους ήταν η δημιουργία μέτρων οικοδόμησης εμπιστοσύνης με την Τουρκία. Να μιλήσουμε για παπούλια γερμανάς, να μιλήσουμε για τα πρόσφατα. Πόσες φορές έχουν γίνει αυτά τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης και ποιας εμπιστοσύνης? Εμπιστοσύνης με κάποιον ο οποίος
αποδεικνύει μόνος του ότι είναι αναξιόπιστος. Αυτή τη στιγμή το κόμμα του κυρίου Ιμάμογλου, άλλου Έλληνος αυτούνου, γιατί εδώ τώρα στην Τουρκία έχουμε δύο Έλληνες, έναν ο οποίος είναι Πόντιος Έλλην και ο άλλος ο οποίος είναι Έλλην επίσης. Λοιπόν, ο ένας κατηγορεί τον άλλον, κατηγορεί, το τονίζω, ως Έλληνα, έτσι. Λοιπόν, και εμείς εδώ βαυκαλιζόμαστε ότι ο κύριος Ιμάμογλου είναι ένας πολύ καλός κύριος, ο οποίος θα ρίξει το κακό κύριο Ερντογάν και θα πέσει ο ένας στην αγκαλιά του άλλου από τις δύο πλευρές του Αιγαίου και θα είμαστε μια χαρά. Όχι, γιατί το κόμμα του κύριου Ιμάμογλου θεωρεί ότι 18 τουλάχιστον νησιά ελληνικά του Αιγαίου έχουν καταληφθεί από την Ελλάδα και πρέπει να απελευθερωθούν. Και τι παρατηρούμε, κάτι το οποίο πέρασε στα ψηλά, ότι έγινε μια φρικτή δολοφονία της προάλλης στην Ήμβρο από κάποιον Τούρκο, ο οποίος σκότωσε και βασάνισε μάλιστα φρικτά έναν Έλληνα της Ήμβρου, και μου θύμισε αυτό το πράγμα, το πώς καταφέρανε να διώξουν τους ελληνικούς πληθυσμούς και από την Ήμβρο και από την Τένεδο οι Τούρκοι, όταν τις μετέτρεψαν σε ανοιχτές φυλακές και μετέφεραν εκεί βαρυπινίτες Τούρκους, οι οποίοι ήταν εγκληματίες όλοι και οι οποίοι έσφαζαν, έβγαζαν, κατέστρεφαν, έκλεβαν. Οπότε αναγκάστηκαν οι άνθρωποι να σηκωθούν και να φύγουν χωρίς να γίνει κάποια διπλωματική ενέργεια επίσημη. Λοιπόν, με αυτούς τους ανθρώπους πρέπει να καταλάβουμε ότι έχουμε να ακολουθήσουμε μια συγκεκριμένη πολιτική. Και η συγκεκριμένη αυτή πολιτική είναι η πολιτική της αποτροπής. Αποτροπή σημαίνει ότι θα δείξω εις τον άτακτο γείτονά μου ότι είμαι σε θέση, ακόμη και αν αυτός, λέω ακόμη και αν, εγώ προσωπικά θέτω υπό έλεγχον, δεν λέω κάτι παραπάνω, ακόμη και αν επιτύχει να κάνει έναν πόλεμο, θα έχει τόσο πολλές ζημιές εις βάρος του που η νίκη του θα είναι πύριος και καλύτερα να μην το αποτολμήσει. Αυτό είναι η αποτροπή και αυτό το πράγμα πρέπει η Ελλάδα να το δείχνει. Όταν δείχνει η Ελλάδα μία διάθεση ητοπαθή, μία διάθεση υποχωρητική, τότε ούτε οι εξωτερικοί υπερσυστημικοί παράγοντες, όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, όπως είναι η Βρετανία, όπως είναι η Ευρώπη, είναι διατεθειμένες να αναλάβουν ένα ρίσκο. Γιατί? Διότι θα κρίνουν ότι ένας ελληνοτουρκικός πόλεμος θα βλάψει τόσο πολύ τα δικά τους συμφέροντα, ούτως ώστε θα πρέπει πρακτικώς να τον αποφύγουν. Και πρακτικώς τι σημαίνει? Πρακτικώς σημαίνει να προωθήσουν και αυτοί τις δικές τους πολεμικές μονάδες στην περιοχή για να επιβάλλουν στην Τουρκία τον νόμο και την τάξη. Άρα, κύριε Μάζη, οι συζητήσεις του τύπου «Μην ανοίγετε θέματα περί αποτροπής», «Μην ανοίγετε θέματα περί ανακήρυξης ΑΟΣ», «Μην ανοίγετε θέματα για τα ενεργειακά τώρα, γιατί θα ερεθίσουμε το γείτονα», κατά τη γνώμη σας είναι σε λάθος κατεύθυνση? Όχι, δεν είμαι σε λάθος, προσέξτε. Ακούστε με. Έχει μεγάλη σημασία, ναι, πόσο πιστεύεις το μέτρο το οποίο εξαγγέλεις, και πρώτο αυτό, δεύτερο, πόσο το μέτρο αυτό είναι ικανό να σου αποφέρει το επιθυμητό για σένα αποτέλεσμα, έτσι, και τρίτο, να το εξαγγέλεις σε μία περίοδο η οποία δεν θα είναι κρίσιμη όπως μία προεκλογική περίοδος. Αυτά τα τρία. Αν αυτά τα τρία ισχύουν, τότε μπορούμε να συζητήσουμε για την άλλη πολιτική την οποία προτείνουμε. Και εδώ, παραδείγματος χάρη, κάτι διάβασα στα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων, δεν πρόλαβα να ενημερωθώ, για να είμαι ειλικρινής, περί προεκτάσεως στα 12 μπίλια της πλαστικής οικονομικής, εθνικών χωρικών υδάτων στην περιοχή του Ιωνίου. Ναι, είναι το είπε η κυρία Αναγνωστοπούλου μετά τις εκλογές ότι θα γίνει αυτό. Ναι. Λοιπόν, το μετά τις εκλογές αυτό
θα πρέπει να το πει κάποιος ο οποίος θα έχει αναλάβει την κυβέρνηση τότε. Εάν είναι η κυβέρνηση της κυρίας Αναγνωστοπούλου, κανένα πρόβλημα, θα μπορεί να το πει τότε, όχι τώρα. Ένα. Δύο. Η συζήτηση αυτή περί των 12 μιλίων στο Ιόνιο έχει ξαναγίνει και έχει εξαντληθεί, νομίζω. Δεν μπορείς να λες μία ολίγη μπάμιες, διότι ή δηλώνεις ότι έχεις την επιφάνεια για να καθίσεις να εστιαστείς σε ένα τραπέζι σαν κανονικός πελάτης, ή αρκείσαι σε κάποια ψίχουλα, διότι το κανονικό πιάτο θεωρείς ότι δεν το δικαιούσε ή ότι δεν μπορείς να το καταναλώσεις. Λοιπόν, δεν μιλάμε μόνο για Ιόνιο, θα μιλήσουμε για συνολική επέκταση της, των ελληνικών χωρικών υδάτων. Διότι διαφορετικά, ξαναλέω, όπως έχω ξαναπεί, ότι ο απέναντι τι θα πει, αναγνωρίζεις αγαπητέ φίλε γείτονα Γιαούρη που σε πετάξαμε στη θάλασσα στη Σμύρνη, που σε σφάξαμε στο Σαγκάριο, που τα λέει κατά καιρούς όλη η ηγεσία, δεν φίδεται. Αναγνωρίζεις ότι το Αιγαίο είναι μια θάλασσα ειδικών συνθήκων. Δηλαδή εφόσον είναι ειδικών συνθήκων, δεν μπορεί να τη λύσεις νομικά. Έλα να τα συζητήσουμε και να πάμε καζάν-καζάν. Δηλαδή μισό-μισό. Εσχάτως μόλις τα είχαμε και αγγλοσαξονική προτροπή ήκαδε, η οποία μας έλεγε win-win, ή το μία καλή μετάφραση του καζάν-καζάν. Εγώ ρωτάω τώρα, win-win είναι μία λύση η οποία και οι δύο πλευρές κερδίζουν. Πάρα πολύ ωραία. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, εκείνο που τίθεται εν αμφισβητήσει είναι το δικό μας το σαλόνι. Οπότε το να μοιράσουμε το δικό μας το σαλόνι και να μας μείνει το μισό και το άλλο μισό να το πάρει ο γείτονας, αυτό δεν είναι μια κατάσταση win-win. Είναι χάσαμε το μισό μας σαλόνι. Λοιπόν, πού τα λένε αυτά, απορώ. Ποιοι τα πιστεύουν αυτά. Κύριε Μαζί. Και εν πάση περιπτώσει, αν έχουν σκοπό να κάνουν κάτι τέτοιο, είναι πιο σωστό να μιλήσουν ειλικρινά στον ελληνικό λαό και να του πούν, κοίταξε να δεις, εμείς, ξέρεις, έχουμε δεχτεί πολύ υψηλές πιέσεις, όπως τις δεχτήκαμε και με την περίπτωση του Σκοπιανού, και σκεπτόμεθα ότι είναι προτιμότερο να πάμε στον 25ο Συμβρινό με μια επιτήρηση αμερικανική, του ανατοϊκή κτλ. Να μοιράσουμε τα πράγματα και να εξασφαλίσουμε την ειρήνη, τη συνεργασία κτλ. Ηχηρά παρόμοια τα οποία λέγονται σε αυτές τις περιπτώσεις. Θέλω να κλείσουμε με ένα ερώτημα ακροατή. Αν τον διαβάζω σωστά, είναι ο κύριος Καλάρος ή Καλαρός. Λέει, ρωτήστε τον κύριο Μάζη, εάν υποθετικά τα Δωδεκάνησα ήταν αρχιπελαγικό κράτος, τι θα έχανε η Τουρκία? Γιατί τώρα, όσο και να λέτε ότι Καστελόριζο, Στρογγύλη και Ρο έχουν ΑΟΣ, θα σας βγάζουν ψεύτες στα διεθνή δικαστήρια. Λοιπόν, η ερώτηση εγώ προσωπικά δεν την καταλαβαίνω, ούτε αλλά θα προσπαθήσω να την ερμηνεύσω. Ναι, ναι. Εάν τα Δωδεκάνησα ήταν αρχιπελαγικό τμήμα, θα ήταν και το Αιγαίο αρχιπελαγικό κράτος. Λοιπόν, αρχιπελαγική οντότης. Η αρχιπελαγική οντότης έχει το χαρακτηριστικό να μπορείς να φέρεις μία περιφερειακή εφαρτωμένη από τα σημεία της λήξεως χωρικών υδάτων των νήσων στο εξωτερικό αυτού του αρχιπελάγου, και όλο το εσωτερικό, το ευρισκόμενο δηλαδή εντός της εφαρτωμένης αυτής, θεωρείται εθνικά χωρικά ύδατα του κράτους. Με μία διαφορά, ότι η Ελλάδα δυστυχώς δεν είναι αρχιπελαγικών κράτους, διότι θα έπρεπε το 80% της εκτάσεώς της να είναι νήσι και, και το υπόλοιπο είναι θάλασσα. Έχουμε όμως ένα μεγάλο μέρος χερσαίας εκτάσεως, δεν μας επιτρέπει να οριστούμε σαν αρχιπελαγικό κράτος. Το ότι αποκαλούμε το Αιγαίο αρχιπέλαγος
έχει περισσότερο, αν θέλετε, συναισθηματική αξία. Δεν έχει την νομική αξία του αρχιπελαγικού κράτους, το οποίο μπορεί να λειτουργήσει με τον τρόπο τον οποίο περιέγραψα. Τώρα, πάμε στα διεθνή δικαστήρια, στο δεύτερο μέρος της ερωτήσεως. Εγώ θα έλεγα το εξής. Εφόσον η Τουρκία ή εκάστοτε διαιτητές αυτής της καταστάσεως θεωρούν ότι η Τουρκία έχει δικαιώματα υυξημένα λόγω περιορισμένων επιρροιών των νησιών του συμπλέγματος του Καστελορίζου ή της Δωδεκανήσου ολοκλήρου, γιατί δεν υπογράφει ένα συνυποσχετικό με την Ελλάδα αύριο, σήμερα, και να πάνε στα διεθνή δικαστήρια, στα διεθνή αυτά δικαιοδοτικά όργανα, Χάγη ας πούμε, και να δικάσουν και να αποδεχθούν το αποτέλεσμα, και όσο χάσει η Ελλάδα το έχασε, όσο κερδίσει η Ελλάδα το κέρδισε, όσο χάσει η Τουρκία το έχασε, όσο κερδίσει η Τουρκία το κέρδισε. Γιατί λοιπόν να μην το λύσουμε αυτό πολιτισμένα, ωραία, και να σταματήσει και αυτή η γάγκρενα, η οποία έχει να κάνει και με νεκρούς πιλότους, έχει να κάνει και με τεράστια έξοδα, έχει να κάνει με πάρα πολλά πράγματα, τα οποία είναι αρνητικά και για τη μία και για την άλλη πλευρά. Να σας απαντήσω γιατί. Γιατί η Τουρκία ξέρει πάρα πολύ καλά ότι έστω και αν καταφέρει να πάρει κάποια επίρρεια, να αφαιρέσει κάποια επίρρεια από τη Στρογγύλη και το σύμπλεγμα του Καστελορίζου, αυτή η επίρρεια θα είναι ελάχιστη, δεν συμβαδίζει με τις φιλοδοξίες της. Οι φιλοδοξίες της Αγκύρας έχουν καταγραφεί σε αυτό το έγγραφο το οποίο έχετε μπροστά σας. Και αντιλαμβάνεστε ότι αρχίζουν από τον 28ο μεσημβρινό μέχρι τον 32ο. Η Τουρκία θεωρεί μαζί με το παράνομο αυτό κατεχόμενο μέρος της Κύπρου, το οποίο το ονομάζει κράτος, ότι ελέγχει ουσιαστικά το 90% της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης που μπορεί να χαρακτηρίσει την περιοχή, και προτείνει στα άλλα κράτη της περιοχής, όπως η Αίγυπτος, όπως το Ισραήλ, όπως ο Λίβανος, να μοιράσουν απευθείας μεταξύ των τουρκικών παραλίων και των δικών τους παραλίων με τη μέθοδο της μέσης γραμμής, αγνοώντας πλήρως την ύπαρξη της Κύπρου. Αυτό δεν θα της το δώσει κανένα διεθνές δικαστήριο. Γι' αυτό λοιπόν η Τουρκία δεν πάει σε διεθνές δικαστήριο και επιδιώκει να έχει πολιτική λύση. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση η πολιτική λύση δίνεται μόνο δια της ισχύως. Το αντελήφθημεν αυτό. Μπράβο.